Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο Cook Eat Vlog για το Olive Magazine. Είμαι η Madame Ginger και σήμερα θα πάμε μαζί στα τρία καλύτερα και πιο αγαπημένα μου μπεργκεράδικα στην Αθήνα. Αλλά αυτή τη φορά δεν θα είμαι μόνη μου, θα είμαι μαζί με μια πολύ special, sweetly, αγαπημένη μου φίλη, την Ιωάννα Σταμούλα από το Olive και το Olive Magazine. Γεια σου, Μαριού! Λοιπόν, Ιωαννάκη μου, σήμερα νομίζω θα φάμε πάρα πολύ. Είσαι προετοιμασμένη ψυχολογικά. Θα δοκιμάσουμε, δεν μου είπες. Ναι, ναι, θα δοκιμάσουμε. Θα δοκιμάσουμε, λοιπόν. Ναι. Λοιπόν, έχουμε έρθει στο Χολαργό, στο Juicy Grill. Είσαι καν άρχισε εδώ, ε. Έχω έρθει, είναι 6 χρόνια όταν είχε πρωτοανοίξει. Τελείως διαφορετικό. Είναι πιο όμορφο τώρα. Ναι, ελπίζω να είναι juicy. Ιωάννα, δεν θα πιστέψεις αυτό που θα δεις στα μάτια σου. Αλήθεια, ε. Δεν θα το πιστέψεις. Είναι τα πιο μεγάλα, τα πιο λαχταριστά, τα πιο ποιοτικά. Ναι. Τα κρέατα εδώ είναι αλφα-αλφα ποιότητας, γιατί για το Δημοσθένη που έχει το μαγαζί, το καλό κρέας είναι οικογενειακή υπόθεση. Α, μάλιστα. Ο μπαμπάς του ασχολείται τα κρέατα. Ναι, οικογενειακό κρεοπωλείο. Ναι, μπράβο, και εκεί έμαθα τα κρέατα. Εκεί έμαθα τα κρέατα, έχει ταξιδέψει πάρα πολύ η Αμερική, έχει μάθει, έχει παρατηρήσει και τα έχει φέρει πίσω, ό,τι του αρέσει πάντα. Οπότε εδώ η εγγύηση είναι θα φας καλό κρέας. Ανυπομονώ να ξέρεις. Λοιπόν, Ιωάννα, έχουμε παραγγείλει τρία διαφορετικά μπέργκερ με τρία διαφορετικά κρέατα, τρία διαφορετικά ψωμιά και τρία διαφορετικά συνοδευτικά. Πώς φαίνεται? Γιατί πάει. Ξεκινάμε με το The Billion. Μοσχαρίσιο μπιφτέκι, ψωμάκι σκορδοβούτυρο, τυρί ρεγκάτο λιωμένο στο φούρνο, διπλό μπέικον, iceberg, ντομάτα και σίζαρ σος. Αυτό είναι το μπέργκερ. Θεέ μου, θα πεινάσουμε. Το έχουμε βάλει σε ψωμάκι μπέιγκελ και έχουμε δίπλα σαλατούλα. Α. Έτσι, ελαφρό. Ελαφρό. Τι μας βαρύνει, βρε, η Μαριλουίσα, όχι, ναι. Μετά πάμε στο κοτόπουλο, κουατσέλα λέγεται το μπέργκερ και είναι παναρισμένο κοτόπουλο, καπνιστό προβολόνε, τραγανή χοιρινή πανσέτα, μαρούλι ντομάτα, homemade λωρίδες τηγανητής πατάτας και secret sauce. Εδώ θα το φάμε με πατατούλες. Τι έχουν οι πατατούλες? Δύο τηγανιτά αυγά, κρυμμένη παρμεζάνα και μάμα σος. Η μάμα σος έχει μέσα λουκάνικο. Μανούλα μου. Λοιπόν, και το τρίτο δεν υπάρχει στον κατάλογο. Θα μπει σύντομα, μας το φτιάξουν τα παιδιά για να το δοκιμάσουμε. Λέγεται τον κάτσου. Σκονάκι. Ναι. Πάνκο μπρεντ. Χοιρινή μπριζόλα. Γεμιστή με τσέντερ και μοτσαρέλα. Ντομάτα. Ψιλοκομμένο άισμπερκ. Μαγιονέζα, μουστάρδα και homemade teriyaki sauce. Σου ακούγεται. Πολύ Ιαπωνία. Και μ' αρέσει η Ιαπωνία, το ξέρεις. Πεθαίνω. Το ξέρω, το ξέρω. Έτσι. Και θα το φάμε με ψητή πατάτα φούρνου, τσέντερ και μπέικον, έτσι για να κλείσουμε με κάτι πολύ ελαφρύ. Έτσι. Να έρθει το μπέργκερ, παρακαλώ. Το κρίνω στο iPhone. Λοιπόν, είσαι έτοιμη. Έτσι γεννήθηκα. Μαριλούλε, ρώθηκες να σας πείσω. Μισό λεπτό. Προσπαθώ. Λοιπόν, η Ιωάννα έφυγε, μάθησε μόνη μου και πάνω που πήγαμε να φύγουμε, μου λένε τα παιδιά δεν πρόκειται να φύγετε χωρίς να φάτε ένα μικρό γλυκάκι. Και μας φέραν ένα μικρό γλυκάκι. Πλάκα παγωτού, Mars, brownies, πλάκα παγωτού, caramel, Ben & Jerry's παγωτό cheesecake και σοκολάτα και Smarties και... Τι γίνεται? Δεν το πάρω, φεύγω. Και φτάσαμε στο ψυχικό, στο The Burger Joint. Το Burger Joint βρίσκεται εδώ από το 2013 και μαζί του και εμείς. Γιατί από την πρώτη μέρα που άνοιξε είμαι εδώ και τρώω τα μπέργκερ του. Τα αδέρφια Παπακώστα που έχουν το μαγαζί ξέρουν πάρα πάρα πολύ καλά τι κάνουν. Στην κουζίνα, στην επιμέλεια του μενού και ο creator των συνταγών, ο Γιώργος, ο ένας αδερφός. Έχει σπουδάσει και έχει ζήσει στην Αμερική, έχει δοκιμάσει άπειρα μπέργκερ στη ζωή του, οπότε ξέρει ακριβώς πώς πρέπει να είναι το τέλειο μπέργκερ. Και αυτό κάνει στο The Burger Joint. Εδώ δεν πρόκειται για ένα απλό μπεργκεράδικο, είναι το μπεργκεράδικο και πίτσα μπαρ μαζί. Οπότε τρως μπέργκερ, τρως πίτσα, τρως σαλάτες, τρως τέλειο ρεκτικά, πίνεις κοκτέιλ, περνάς υπέροχα και φεύγεις χορτασμένος και ευτυχισμένος. Λοιπόν, εγώ εδώ στο The Burger Joint έχω μία αιμονή, η οποία λέγεται Umami. Είναι το αγαπημένο μου μπέργκερ, έχει μέσα, ακούστε τώρα καλά, κατσικίσιο τυρί, μανιτάρια, καραμελωμένα κρεμμύδια και μαγιονέζα με τρούφα. Και θα δοκιμάσουμε και την επιλογή του Γιώργου, μας είπε το Redneck Jack,
με Emmental, bourbon bacon μαρμελάδα, τραγανό κρεμμύδι, bourbon glazed και μαγιονέζα καπνιστή. Ανδρέα, πώς φαίνεται? Υπέροχο. Υπέροχο. Ανδρέα. Ναι. Δεν αντέχω άλλο, έχω σκάσει. Okay, και. Θα πάμε αύριο στο τρίτο, δεν αντέχω να πάμε σήμερα. Θέλω να πάω να πιω μια σόδα και να κοιμηθώ. Εντάξει, αύριο. Αύριο. Γυρίσματα για τα καλύτερα μπέργκερ της Αθήνας, ημέρα δεύτερη. Στην αναζήτησή μας λοιπόν για το τέλειο μπέργκερ, ο δρόμος μας έφερε στα Μελίσια. Μας έστειλαν εδώ αγαπημένοι φίλοι, σωστοί κρεατοφάγοι και μπεργκεροφάγοι, οι οποίοι λένε ότι αξίζει να ανέβεις στην Κηφισίας, να στρίψεις την Πεντέλης, να μπεις λίγο στα στενά των Μελισσίων και να βρεις το Κοζής. Το Κοζής το χαρακτηρίζουν τρία πράγματα. Τεράστιες ποσότητες, ποιοτικό κρέας, αλλά και ένα νοτιοαφρικάνικο touch τόσο στα κρέατα όσο και στα μπέργκερ που κάνει τη διαφορά. Είμαι πολύ περίεργη να το δοκιμάσω, είναι η πρώτη φορά που έρχομαι σε αυτό το μαγαζί, το οποίο είναι εδώ από το 2010, δεν ξέρω πώς μου έχει ξεφύγει. Πάμε να δοκιμάσουμε ένα μπεργκεράκι και θα σας πω σε λίγο πώς μου φάνηκε. Λοιπόν, Ανδρέα, βλέπω εδώ μπριζόλες γάλακτος, deep bones, μοσχαρίσια χτένια, ribeyes, γίνεται χαμός από κρέατα, αλλά εμείς έχουμε έρθει για τον μπέργκερ. Οπότε, έχουμε ή μοσχαρίσιο μπιφτέκι, ή μοσχαρίσιο μπιφτέκι γεμιστό, ή φιλέτο κοτόπουλος χάρας, ή μπιφτέκι κοτόπουλο, ή, άκου τώρα, super cozy's burger, 500 γραμμάρια μπιφτέκι γεμιστό με μοτσαρέλα και έχει μέσα διπλό τυρί μανιτάρια, bacon, μαρούλι, ντομάτα, κρεμμύδι, μαγιονέζα και ketchup. Εντάξει, αυτό θα πάρουμε. Θα το καταφέρουμε, λες. Άνετα. Άνετα. Ανδρέα, ήρθε το μπέργκερ. Ετοιμάσου. Πώς σου φαίνεται. Τρέλα. Στείλε μου ένα φιλάκι. Πες, Madame Ginger είσαι καλύτερη. Madame Ginger είσαι καλύτερη, στο λέω εγώ. Και φυσικά είμαστε πάλι σκασμένοι και άλλο ένα επεισόδιο Cook It Vlog για το Olive Magazine έφτασε στο τέλος του. Είμαι η Madame Ginger και μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι του Olive Magazine στο YouTube αλλά και σε όλα τα social media γιατί την επόμενη Παρασκευή έρχεται άλλο ένα λαχταριστό επεισόδιο. Φιλάκια! Φιλάκια! Ha ha ha.